Το Ίδρυμα Ευγενίδου και προσωπικά τον κύριο Λεωνίδα Δημητριάδη Ευγενίδη για την παραχώρηση όχι μόνο της αίθουσας αλλά και χώρων του Ιδρύματος για την πραγματοποίηση της σημερινής τελετής. Θα ακολουθήσουν χαιρετισμοί από τον κύριο Πρόεδρο του Ιδρύματος Ευγενίδου, τον κύριο Υπουργό Ναυτιλίας. Και αυτό είναι με την οποία έχει να κάνει και την πλησιωτικότητά μας. Έχουμε πολύ δρόμο να κάνουμε, κύριε Λευταχίου, και όλοι μαζί μην ξεχνάμε και τον πολιτισμό μας, μην ξεχνάμε τον αγώνα το οποίο κάνει, κύριε Κορκίδη, η μεσαία ελληνική επιχειρηματικότητα, γιατί δεν είμαστε μόνο για τα fast track και τις μεγάλες επενδύσεις, πρέπει να υπάρξει και η ελληνική επιχειρηματικότητα, η οποία ζει δύσκολους καιρούς και θα έχει να αντιμετωπίσει σε όλες τις εκφάνσεις μεγάλες δυσκολίες. Μεγάλος ο ρόλος λοιπόν του Πληκτηρίου και ακόμα μεγαλύτερη αισιοδοξία. Ούρι άνεμ και καλή χρονιά. Ευχαριστούμε. Παρακαλούμε τον Υπουργό Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής. Και η κυρία Τραβλού και ο κύριος Βενιάμις ξέρουν πόσο δύσκολη αυτή η διαπραγμάτευση, αλλά βλέπουμε ότι και μας βοήθησε εδώ το report του Τράγκη, βλέπουμε ότι αρχίζουν όλοι και αντιλαμβάνουν ότι οι θεωρίες και οι ακαδημαϊκές συζητήσεις, αν δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα, απλώς είναι καινογράμμα. Το τρίτο που θέλω να πω είναι ότι ζούμε μια πολύ κρίσιμη καμπή στην ιστορία της ανθρωπότητας. Οι γεωπολιτικές ανακατατάξεις είναι τρομακτικές, κρύβουν κινδύνους, οι προκλήσεις είναι μεγάλες. Η νέα κυβέρνηση Τραμπ, στο μεγαλύτερο κράτος του κόσμου, το πιο ισχυρό κράτος του κόσμου, καλύτερα, δημιουργεί αβεβαιότητες. Πρέπει να δούμε πού θα καταλήξει αυτή η όλη συζήτηση. Είμαι πεπισμένος όμως ότι η Ελλάδα μας, ο ελληνισμός, είναι η πρώτη φορά που βρίσκεται σε τόσο αναβαθμισμένη θέση διεθνώς. Γιώργο, εμάς μας συνδέει μια ζωή φιλίας από τα παιδικά μας χρόνια.
ακολουθείς την πορεία του πατέρα σου, που και εκείνος έχει τελέσει πρόεδρος του Ευελπιδίου για αρκετά χρόνια και θέλω να πω ότι ήταν εκείνος που με όθησε να ασχοληθώ με τα κοινά της ναυτιλίας. Όχι απλά με όθησε, δηλαδή με πήρε από το μαλλί. Και έτσι ξεκίνησα τη θητεία μου στο Συμβούλιο του Επιμελητηρίου. Και έτσι θέλω να πω ότι επειδή οι γονείς μας ήταν πατεράδες μας πολύ καλοί φίλοι, και είμαι σίγουρη ότι έτσι εκεί που είναι και κάνουμε παρέα θα καμαρώνουν. Καλή σας διαδικασία. Και καλή χρονιά σε όλους μας, υγεία, πρόοδο και δημιουργικότητα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Παρακαλούμε τον κύριο Μιχαηλίδη Σταύρο, εκπρόσωπο του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης, να ανέβει στο βήμα. Μοιραζόμαστε με τον Ιωάννη. Σημαντιότατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε των Ενώσεων και των Υπουργείων, εκπροσωπώντας τον Πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Πανδολάκη, θέλω καταρχάς να ευχηθώ στον επερχόμενο Πρόεδρο, τον συμπατριώτη μου, τον κύριο Γιώργιο Πατέρα, καλή συνέχεια στις δραστηριότητές του με υγεία. Να εκφράσω θερμά συγχαρητήρια στον νέο Πρόεδρο και στους κύριο Γιώργιο Αλεξανδράτο και στα νέα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Ναυτικού Επιμελητηρίου της Ελλάδας. Καλή δύναμη, καλή και δημιουργική χρονιά. Και για το 2025 είμαι βέβαιος ότι θα χρειαστεί μεγάλη προσπάθεια και εντατική δουλειά για την αντιμετώπιση των προκλήσεων της νέας εποχής για την ναυτιλία μας. Όχι μόνο της πρωτοπόρου, αλλά και της αυτοπλοείας, για τις λιμενικές μας υποδομές, για την αντιμετώπιση πολλαπλών προκλήσεων που επίσης αντιμετωπίζει το στελεχειακό δυναμικό της ναυτιλίας μέσα και έξω από το πλοίο. Εύχομαι λοιπόν σε όλη την ναυτιλιακή οικογένεια, επιτρέψτε μου να χαρακτηρίσω έτσι την ναυτιλιακή μας βιομηχανία, και το 2025 να καταγραφεί έτος μεγάλου σφρίγους, επιτυχιών, ανάπτυξης και προπάντων να είναι απροβλημάτιστο. Καλή χρονιά, με υγεία και καλές δουλειές. Λοιπόν, θα ήθελα να μην χαθεί αυτή η ευκαιρία όλοι μαζί να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Στο Ναυτικό Επιμελητήριο ανοίγει μια νέα χρονιά και ξεκινάμε μια νέα σελίδα με τον Γιώργο τον Αλεξανδράτο, με ένα νέο όραμα, με ένα νέο ενωτικό πνεύμα, με νέες πρωτοβουλίες, με νέα στρατηγική εναρμονισμένη στις ανάγκες μας και θα προάγει, είμαι βέβαιος, στην ανάπτυξη του ναυτιλιακού κλάδου, θα ενδυναμώσει την παγκόσμια ανταγωνιστικότητα της ναυτιλίας και θα προκαλέσει νέους στο ναυτικό επάγγελμα, το οποίο είναι το ζητούμενο. Εν τη ενώση δύναμης, καλή χρονιά με υγεία. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Η εκλογή αυτή δεν αποτελεί μόνο προσωπική τιμή, αλλά κυρίως και ένα τεράστιο καθήκον απέναντι στην ιστορία του Ναυτικού Επιμελητηρίου, που του χρόνου θα κλείσει τα 90 χρόνια. Καθώς και στις χιλιάδες συμπατριώτες και συμπατριώτες μας, που από κάθε μετερίζει αποτελούν την ευρύτερη οικογένεια της ναυτιλιακής συστάδας και ονειρεύονται μαζί με όλους εδώ εμάς ένα καλύτερο μέλλον. Και είμαι σίγουρος ότι και όλοι εμείς εδώ ονειρευόμαστε με κάθε τρόπο την οικογένεια αυτή να την κάνουμε όλο ένα και μεγαλύτερη. Σε μια μικρή, απόλυτα προσωπική και ανθρώπινη παραγωγή, που δύσκολα κρατιέμαι να την μοιραστώ μαζί σας, η ευθύνη μου, αλλά κυρίως και τα συναισθήματά μου γίνονται ακόμα πιο έντονα. Όταν σκέφτομαι ότι πριν από τόσα χρόνια ο πατέρας μου, Σπύρος Αλεξανδράτος, ως ενεργεία πρόεδρος, από τη θέση αυτή έφυγε από τη ζωή. Συναισθανόμενος στα καθήκοντα και το έργο του Ναυτικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, θα ένιωθα πανικό και σίγουρα ανήμπορος αν συνειδητοποιήσω ότι έχει μπροστά του, αν ένιωθα μόνος. Κι όμως, νιώθω δυνατός. Γιατί στο Διοικητικό Συμβούλιο είμαστε μια ομάδα από 32 ισότιμα ερετά μέλη,
που η κάθε μια και ο καθένας υπερασπιζόμαστε τα συμφέροντα 7 διαφορετικών κλάδων ναυτιλίας. Και φυσικά όλοι εμείς, Προεδρείο και Διοικητικό Συμβούλιο, παίρνουμε ακόμα περισσότερη δύναμη, γιατί έχουμε εξειδικευμένα, άξια, καταρτισμένα στελέχη στο ναυτικό μελητήριο, τα οποία υπηρετούν καθημερινά τις ανάγκες των χιλιάδων μελών. Πάντα σε απόλυτη συνεργασία και συνεννόηση με τις ναυτιλιακές ενώσεις, οι οποίες εξειδικεύονται η κάθε μία στον τομέα του ναυτικού μελητηρίου, εμείς οφείλουμε να υπηρετούμε το βασικό μας ρόλο, ο οποίος δεν είναι άλλος από το να συνεχίσει να εργάζεται και να συνεργάζεται, όπως είπε και ο κύριος Υπουργός, στενά με την πολιτεία, ακολουθώντας τις μητέρες μας αρχές ως σύμβουλος του κράτους σε θέματα ναυτιλίας και ενίσχυσης της εθνικής οικονομίας μέσω της ναυτιλίας. Σε αυτό το σημείο, κύριε Υπουργέ, επιτρέψτε μου να εκφράσω με πάσα ειλικρίνεια τις ευχαριστίες μας προς εσάς, προς όλη την ηγεσία του Υπουργείου Ναυτιλίας και τα στελέχη σας, για την αδιάλειπτη και συνεχιζόμενη επικοινωνία την οποία είχαμε. Και επιτρέψτε μου να πω ταπεινά ότι αισθανόμαστε και χαρούμενοι στο ναυτικό μελητήριο, διότι η πλειοψηφία των γνωμοδοτήσεων και συστάσεων, οι οποίες έχουν δοθεί με καλοπροαίρετο τρόπο προς την ηγεσία του Υπουργείου Ναυτιλίας, έχουν γίνει κατά το πλήστον αποδεκτές. Άρα αυτό φανερώνει κατά εμέ και νομίζω κατά όλων μας ότι ό,τι η γνωμοδότηση και σύσταση έρχεται στο δικό σας το Υπουργείο έχει γίνει με επιμέλεια και προετοιμασία για να είμαστε υπεύθυνοι και εμείς να περασπίσουμε το στόχο το οποίο έχετε για μια καλύτερη ναυτιλία στην Ελλάδα. Ας σκεφτούμε ότι διαδεχτήκατε τον επί 13 χρόνια πρώην πρόεδρο της Ένωσης Ελλήνων Ναυτικοπιστών, τον κύριο Θόδωρο Βενιάμου, ο οποίος άφησε πολλαπλά επιτεύγματα στην ιστορία του κλάδου μας, που αποτυπώθηκαν και θα αποτυπωθούν. Και θα ήθελα, από τη θεσμική θέση αυτή, ως πρόεδρος του Ναυτικού Μελητηρίου Ελλάδος, να τον ευχαριστήσω για όσα έκανε για την ναυτιλία μας, αλλά και για τη στήριξή του στο Ναυτικό Μελητήριο Ελλάδος. Επίσης, λαμβάνοντας την πάσα, γιατί είναι πολύ σημαντικό να τιμάμε το παρελθόν μας. Και όχι μόνο τους ανθρώπους της οικογένειάς μας, που είναι ο κεντρικός πυρήνας. Ευχαριστώ και εγώ προσωπικά τον κύριο Θόδωρο Βενιάμι, που πριν από 7 χρόνια με τράβηξε από το αυτή και με πρότεινε να είμαι αντιπρόεδρος του Ναυτικού Μελητηρίου Ελλάδος. Κλείνοντας, θέλω να τονίσω ότι το Ναυτικό Μελητήριο Ελλάδος παραμένει ακλόνητο στη δέσμευσή του να υποστηρίξει τα συμφέροντα των κλάδων της ναυτιλίας και των σχετιζόμενων δραστηριοτήτων τους, με σοβαρότητα και υπευθυνότητα στα όρια που διέπει το καταστατικό. Θα είμαστε διεκδικητές, χωρίς όμως ποτέ εμείς να γίνουμε βασιλικότεροι του βασιλέως. Με αδιάλειπτη παρουσία και σκληρή δουλειά, με πνεύμα δημιουργικής εξωστρέφειας, χωρίς προσωπικές ιδιοτέλειες, θα παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Είμαστε σε μια εποχή που όλο και περισσότερο γίνεται, θα έλεγα, εγωκεντρική. Ο καθένας κοιτάζει τα συμφέροντά του, άρα το να διαθέτεις τον πολύτιμο χρόνο σου για το κοινό καλό σε έναν κόσμο που αλλάζει, που βρίσκεται σε σημαντικές αβεβαιότητες και ανισότητες, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα να συγχαρώ όλους όσους ασχολούνται, το Διοικητικό Συμβούλιο και όλους ακόμα που βρίσκεστε σήμερα εδώ πέρα για να μοιραστούν αυτές τις σκέψεις. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, να τονίσω την υπερηφάνεια μου που επί 40 χρόνια υπηρέτησα αυτόν τον θεσμό, που εκπροσώπησε ένα πολύ δυναμικό κλάδο του θαλάσσιου τουρισμού. Θεωρώ ότι το yachting δίνει ζωή σε κάθε γωνιά της πατρίδος μας. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η λεγόμενη ναυτιλία των χωρικών υδάτων είναι διαφορετική από τα προβλήματα που έχει η πρωτοπόρος ναυτιλία. Είναι άλλο το περιβάλλον που γίνεται, αλλά θεωρώ ότι κρατάμε ψηλά τη σημαία και θεωρώ ότι πράγματι δίνουμε ζωή σε αυτό που λέμε στην τελευταία νησίδα και βραχονησίδα και σε κάθε πλευρά. Με αυτές τις σκέψεις θέλω να ευχαριστήσω τη διοίκηση του Διοικητικού Συμβουλίου,
για την τιμητική πλακέτα και να πω ότι εξακολουθώ να είμαι δραστήριος και ενεργός σαν πολίτης. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα στη μεγάλη διαδρομή που έχω κάνει στα ακτοπλοεία για 50 στην ναυτιλία και κυρίως στην ακτοπλοεία, 50 χρόνια, είναι μεγάλη μου υποχρέωση να ευχαριστήσω κάποιους ανθρώπους ο οποίους έτυχε να συνεργαστώ μαζί τους και να δουλέψουν μαζί. Και μιλάω πρώτα απ' όλα για την οικογένεια Στρίτζη, για τον Μάκη Στρίτζη, τον φίλο μου Γιώργο Τελώνη και τον φίλο μου Διονύση Θοδωράτο που με στήριξαν. Ήταν δίπλα μου σε όλα τα δύσκολα, τον εξαιρετικό Περικλή Παναγόπουλο και τον γιο του Αλέξανδρο, τον Πέτρο τον Βέρτα που μέχρι τις τελευταίες στιγμές ζωής του πάλευε για την ακτοπλοεία και τη σημερινή διοίκηση της Άτικα, τον Κυριάκο τον Μάγερα, τον Πάνο Δικαίου, τον Διονύση Θοδωράτο που στηρίζουν σταθερά την αναπτυξιακή πορεία του ομίλου. Μόλ των βίων και τα έργα εν πάση ευλόγησον. Ελέησον ημάς ο Θεός Θεά το μέγαλεος σου διαμεθά σου επάφουσον και ελέησον. Ελέησον. Ελεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ελέησον. Ελεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονίμου και πάση Χριστό ημών αδελφότητος. Ελέησον. Ελεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης εθνής και εξουσίας εν αυτό. Του αδαξιά θάλασσα η μοίρα φιλοκρίσου στρατού και του λιμενικού σώματος εθνικής ακτοφυλακής. Ελέησον. Ελεόμεθα υπέρ του ευλογητής των νέων εαυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Ελέησον. Ελεόμεθα υπέρ του